δημόσιος μάρτυρας. Βιβί όμως με ενημερώνουν ότι έφτασε πριν από λίγο. Σωστά. Καλημέρα και πάλι. Δύο λεπτά πριν τις 9, δηλαδή πριν ξεκινήσει η δίκη, ο Πέτρος Φιλιππίδης μαζί με τη σύζυγό του Ελπίδα Νίνου, την συνήγορό του Κυγή Πακυρτσίδου και κάποιους άλλους ανθρώπους από το γραφείο της δικηγόρου κατέφθασαν εδώ στο μεικτό ορκωτό δικαστήριο Αθηνών. Εμείς κάναμε κάποιες ερωτήσεις, δεν απάντησε ούτε η κυρία Νίνου ούτε και ο Πέτρος Φιλιππίδης. Αυτό που θα σου πω στα Ματίνα είναι ότι ήταν έτοιμη να μπει μέσα στη δικαστική αίθουσα. Όπως είπαμε προηγουμένως και αναρωτιόμασταν αν θα έρθουν εδώ κάποιοι από τους ηθοποιούς, είναι εδώ ο Πασχάλης Τσαρούχας, είναι ήδη μέσα στη δικαστική αίθουσα, ο πρόεδρος του πειθαρχικού του ΣΕΗ. Πριν από λίγα δευτερόλεπτα πέρασε και η Πινελόπη Αναστασοπούλου και αναμένουμε να δούμε αν θα φτάσουν και οι υπόλοιπες. Να πούμε ότι άλλαξε η αίθουσα. Να ακούσουμε λίγο τι σου είπαν, γιατί όλοι οι δημοσιογράφοι κατά την άφηξή τους προσπαθήσατε να θέσετε κάποια ερωτήματα. Δήμος, ευχαριστώ πολύ, θα τα πούμε αύριο. Σου έχω και την Τώρα Μπακογιάννη με ενδιαφέρουσες δηλώσεις να τις συζητήσουμε. Καλή επιτυχία. Θα σε πάρω, θα είσαι το πρώτο τηλέφωνο. Στο σχέδιο, στο επιχειρησιακό σχέδιο, και θέλω να σας πω, αγαπητοί φίλοι, ότι... Που θα ανακοινωθεί σήμερα, λες. Όχι, όχι, παιδί μου, και εσύ τώρα. Για το Happy Day. Το Happy Day έχει ανοίξει. Ναι, και επίσης έχουμε μια ανακοίνωση σήμερα που την περιμένουμε πώς και πώς από την κυβέρνηση. Καλά, άσε την κυβέρνηση. Σας λέω ότι έχει ανοίξει τα φτερά το Happy Day και κάνει πράγματα και θαύματα. Λοιπόν, τα φιλιά μας. Τα λέμε αύριο. Βιβί, να ακούσουμε τι σας είπαν και πάμε σε διαφημίσεις μετά τις δηλώσεις τους. Καλημέρα. Σήμερα θα συνεντήξετε τα ίδια που είχατε και είπατε στην κατάστασή σας στην ανακρίτρια. Από την πρώτη στιγμή στέκεστε στο πλευρό του. Πώς αισθάνεστε σήμερα που ήρθε η οργή σας να υποστηρίζετε την αθωότητά του? Είστε δίπλα του? Είστε έτοιμος να ακούσετε τη σύζυγό σας να καταθέτει? Κύριε Φιλιππίδη, τι ζητάτε από την ελληνική δικαιοσύνη? Είναι ένας δικαστικός γολγοθάς. Είστε έτοιμος να αντιμετωπίσετε? Μάλιστα, προφανώς έχουν συνεννοηθεί και με το team των δικηγόρων να μην απαντήσουν σε ερωτήματα, ό,τι που να το πούν ενώπιον των δικαστών. Καλά, μπορείς να πεις βέβαια ότι παιδιά δεν θέλω να κάνω. Καθένας επιλέγει. Δημήτρη μου, την επικοινωνιακή του πολιτική. Άλλο θέλει να μιλήσει, άλλο. Είναι ωραίο τώρα να περπατάς και να σου μιλάνε δύο άνθρωποι και να μην γυρνάς κανένα. Μη χειρό. Τι να πω. Δημήτρη, ασχέτως του τι θες και του τι. Αγάπη μου, λες, άνθρωπος είσαι. Εγώ θα είχα εκνευριστεί. Εσύ, αν ο σοφός προσπαθεί ένα δικαστήριο σου πει Δημήτρη, δεν θέλω να πεις τίποτα γιατί έτσι θα πρέπει. Θα πω λοιπόν αυτό, ότι παιδιά έχω αποφασίσει δεν θα πω τίποτα. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ. Γεια σας. Περπατάνε όμως αργά και με ψηλά το κεφάλι. Δεν ξέρω αν το έχετε παρατηρήσει σε σχέση με άλλες φορές που ήταν πιο βιαστικοί και κάπως δεν κοιτούσαν με δεξιά και αριστερά. Ο Πέτρος Φιλιππίδης σκύβει το κεφάλι μόνο όταν του τίθεται το ερώτημα. Ναι, ενώ κατά τα άλλα περπατάνε. Και μετά το ξανασηκώνει ψηλά. Η Βιβί Μπουγιούρα θα είναι και μέσα στο δικαστήριο και θα ξέρει ακριβώς το τι συμβαίνει. Οπότε θα έχει ενδιαφέρον να μάθουμε και άλλες πληροφορίες αργότερα. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε.